Ξέρεις τι συμβαίνει στην ψυχή τα πρώτα λεπτά μετά το θάνατο? Η στιγμή που η ψυχή φεύγει από το σώμα είναι ιερή, αλλά και συγκλονιστική. Οι Άγιοι Πατέρες μας λένε ότι η ψυχή δεν χάνεται, δεν σβήνει, συνεχίζει να ζει. Και εκείνη τη στιγμή δεν είναι μόνη. Άγγελοι Θεού παραλαμβάνουν την ψυχή, αλλά και δυνάμεις σκοτεινές προσπαθούν να την πλησιάσουν. Γι' αυτό η προσευχή της Εκκλησίας εκείνη την ώρα είναι τόσο σημαντική. Οι πρώτες 3 ημέρες είναι ιδιαίτερες. Η ψυχή μένει κοντά σε αυτά που αγάπησε, στο σπίτι της, στους ανθρώπους της. Βλέπει, ακούει, αλλά δεν μπορεί να αγγίξει, ούτε να μιλήσει. Και αυτό είναι μια βαθιά εμπειρία. Την 3η ημέρα η ψυχή αρχίζει να φεύγει από τα γήινα. Οι άγγελοι την παραλαμβάνουν και την οδηγούν προς τα άνω. Από την 3η μέχρι την 9η ημέρα, η ψυχή περνά μια πολύ σημαντική περίοδο. Οι Άγιοι μας λένε ότι τότε η ψυχή αρχίζει να βλέπει και να γεύεται πνευματικές καταστάσεις. Άλλοτε την οδηγούν να δει την ειρήνη και το φως και άλλοτε της φανερώνεται η σκοτεινότητα και η απομάκρυνση από τον Θεό. Και εκεί η ψυχή δεν ξεγελιέται. Καταλαβαίνει που ανήκει. Και αυτό που νιώθει είναι είτε χαρά είτε βαθιά λύπη. Γιατί βλέπει όχι μόνο τόπους, αλλά καταστάσεις. Καταστάσεις που μοιάζουν με τον Παράδεισο ή με τον Άδη. Και εκεί αρχίζει να συνειδητοποιεί την αλήθεια της ζωής της. Την 9η ημέρα η ψυχή στέκεται μπροστά στον Θεό και τον προσκυνά. Μετά ξεκινά μια πιο δύσκολη πορεία. Οι Άγιοι μιλούν για τα λεγόμενα τελώνια. Εκεί εξετάζεται η ζωή της ψυχής, οι πράξεις, τα λόγια, ακόμα και οι λογισμοί. Δεν είναι τι έλεγες, αλλά τι ζούσες. Και εκεί φαίνεται τι υπάρχει μέσα σου. Αγάπη ή εγωισμός, ταπείνωση ή υπερηφάνεια. Και γι' αυτό οι προσευχές των ζωντανών είναι πολύτιμες. Κάθε προσευχή, κάθε μνημόσυνο είναι βοήθεια για την ψυχή. Μέχρι την 40η ημέρα η ψυχή ολοκληρώνει αυτή την πορεία. Και τότε στέκεται μπροστά στον Χριστό και γίνεται μια πρώτη κρίση. Όχι η τελική, αλλά μια κατάσταση μέχρι την Δευτέρα παρουσία. Αδελφέ μου, όλα αυτά δεν λέγονται για να φοβήσουν, αλλά για να μας ξυπνήσουν. Γιατί η ζωή αυτή δεν είναι το τέλος, είναι η αρχή. Και κάθε μέρα είναι ευκαιρία να αγαπήσεις, να συγχωρέσεις, να ταπεινωθείς. Γιατί στο τέλος δεν θα πάρεις τίποτα μαζί σου. Μόνο την ψυχή σου και ό,τι έχει μέσα της. Και να θυμάσαι, η ψυχή δεν πεθαίνει. Απλά φεύγει από εδώ και συνεχίζει. Εκεί που θα ζήσει για πάντα.